Χρυσή λίρα Αγγλίας. Ένα νόμισμα με πλούσια νομισματική ιστορία που εκτείνεται για περισσότερα από 500 χρόνια. Στην Ελλάδα, ιδιαίτερα κατά τον περασμένο αιώνα, η χρυσή λίρα αναδείχθηκε σε κάτι περισσότερο από ένα χρυσό νόμισμα. Συμβόλιζε εμπιστοσύνη. Προσέδιδε κύρος και αξία στις συναλλαγές. Σύμβολο σταθερότητας και αρμονίας. Βαθιά χαραγμένο στη συλλογική μνήμη. Σήμερα, αυτή η κληρονομιά τιμάται. Μια νέα περιορισμένης έκδοσης χρυσή λίρα ενσαρκώνει αυτή την κοινή ελληνοβρετανική κληρονομιά. Για πρώτη φορά η χρυσή λίρα φέρει ελληνικό ιδιώσιμο. Το λάμδα, τα δύο πρώτα γράμματα της λέξης Ελλάς, για να τιμήσει την πολιτιστική και ιστορική σύμπλευση δύο εθνών. Αυτή η επαιτειακή έκδοση γιορτάζει επίσης τα 15 χρόνια συνεργασίας μεταξύ του The Royal Mint και της Τράπεζας Πειραιώς. Μια συνεργασία που βασίζεται σε κοινές αξίες και αρχές, τεχνογνωσία, αξιοπιστία και σεβασμό στην παράδοση. Είναι οι τελευταίες χρυσές λίρες σε ροζ χρυσό από το The Royal Mint. Αυτό το νόμισμα αποτείει φόρο τιμή στην ιστορία, την κληρονομιά και τον πολιτισμό. Μια απτή αναγνώριση συμπόρευσης των δύο εθνών και συνεργασίας των δύο οργανισμών, The Royal Mint και Τράπεζα Πειραιώς.